Αυτζή. Το pick and roll εκεί με την Γκέλντοφ, η οποία πήρε πλεονεκτική θέση και πέτυχε το καλάθι. Όμως όλα τα λεφτά ήταν η πάσα της Αυτζή. Από την Αλέξης Πριντς. Η Αλέξης Πριντς, η οποία ήταν η παίχτρια η οποία καθάρισε την πρόκριση για τον Αθηναϊκό. Ωραίο pick and roll της Κάρτερ με την Γκέλντοφ για το 7-7. Παναράτσα από τις πολύ βελτιωμένες του Αθηναϊκού το τελευταίο χρονικό διάστημα. Καθοριστική συμβολή της στην πρόκριση στους τελικούς του EuroCup. Παναφορά που έγινε. Με την Γκέλντοφ να εκτελεί από μέση απόσταση. 67-53. Παραπασμένα τα φρένα εντός και εκτός συνόρων. Έτοιμος να κάνει πράξη, ενώ Γκέλντοφ ευστοχή για το 77-62. Είναι η Άνταμς στην άλλη πλευρά, βρήκε πολύ εύκολα χαμηλά την Γκέλντοφ για το 82-69. Τελείωμα της φάσης, καλάθι από την Γκέλντοφ. Αυτζή, ενώ στο παρκέ έχει περάσει και η σύρπα. Το καλάθι έρχεται από την Γκέλντοφ που έχει στους 4. Πάντα η Αυτζή, σκαστή πάσα. Γκέλντοφ, πολύ καλή κίνηση, συνεχόμενη πόντη της. Και η διαφορά στους 27, 17-44. Την Γκρίξ, στην άμυνα της Κλάρκ, το γύρισμα, καλάθι και φάουλ από την Γκέλντοφ. Θα πάει για Κάρτερ, Γκέλντοφ θα σουτάρει και για 3, αστοχή, επιθετικό ξανά rebound από την ίδια. Και τώρα θα ευστοχίσει. Γκέλντοφ η οποία πάει στους 11. Καλέπτου, διαφορά στους 20. Λοβίλ για την Άνταμς, πέρασε για την Γκέλντοφ. Καλάθι και φάουλ από τη Δαμουλάκη. Η Γκέλντοφ που πάει στους 13. Πάμε να δούμε πολύ γρήγορα τις δύο πεντά. Για τη Βίγκα. Γκέλντοφ, Αυτζή. Για την Γκέλντοφ που έκανε πολύ καλή κίνηση. Έκοψε μέσα στη ρακέτα. Πήρε την μπάλα. Ασίστα από την Αυτζή. Καλάθι από την Γκέλντοφ. Διαφορά και η αντίπαλός της θα την αποχαιρετήσει. Αυτζή, Μάντζου. Στην Κλάρκ η προσποίηση. Περνάει για την Γκέλντοφ. Ευστοχή αυτή. Πάει στους 18. Μάντζου, προσποίηση, Αυτζή, Κάρτερ, Γκέλντοφ, μέσα στους 20. Η Γκέλντοφ στους 19 ξαναδιαφέρει, στους 14 διαφορά να πέφτει στους 16. Άνταμς, η assist για την Γκέλντοφ, ανάποδο layup στους 22. Η Γκέλντοφ. Μέχρι μέσα, η Κάρτερ θα στοχίσει, αλλά θα έρθει η Γκέλντοφ με ένα... Σαφώς έχει ένα διαφορετικό ρυθμό. Γκέλντοφ σου 3 πόντων, εύστοχο. Θα έχει αυτά τα σουτάκια. Και η Αυτζή τώρα πρώτη επίθεση για την ομάδα του Παναθλητικού. Γκέλντοφ εκτελεί για 2 και ευστοχή. 0-2 της παίκτηρας του ΠΑΟΚ. Αυτζή, καλή άμυνα από την Williams. Για την απάντηση εύστοχη η Γκέλντοφ. Γκέλντοφ για 3, μέσα και αυτό. Εξαιρετικό ξεκίνημα από την Αυτζή. Κρατάει, παίζει την κίνηση Γκέλντοφ. 13η assist από την Αυτζή. 74 τελευταίο δίλεπτο. Αυτζή. Γκέλντοφ θα το επιχειρήσει και θα το σκοράρει. Πολύ σημαντικό αθλητικό. Αυτζή. Γκέλντοφ σουτ μέσης απόστασης, εύστοχο. 87-89, κρύο αίμα από την Γκέλντοφ.